Την Κυριακή αντιμετωπίζουμε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι με το Φωστήρα. Ξέρουμε ότι είναι πολύ κομβικό το σημείο που βρισκόμαστε. Θέλουμε οπωσδήποτε τη νίκη και τους 3 βαθμούς για να κοιτάζουμε με περισσότερη αισιοδοξία τη συνέχεια. Από εκεί και πέρα ξέρουμε ότι έχουμε έρθει από 2 ανεπιτυχή αποτελέσματα. Θέλουμε τον κόσμο πλάι μας να μας βοηθήσει, ώστε όλοι μαζί να κατακτήσουμε τη νίκη και να δούμε με αισιοδοξία το μέλλον και την έκτη θέση. Θεωρώ ένα παιχνίδι καθαρά τακτικής. Μπορεί να κρυθεί στο μισό 0, όπως είπατε. Μπορεί να μπει το γκολ και στο τελευταίο λεπτό. Ο κόσμος θέλουμε να είναι πλάι μας μέχρι να σφυρίξει ο διαιτής και πιστεύω ότι στο τέλος θα πανηγυρίσουμε όλοι μαζί. Σίγουρα την Κυριακή είναι ένα πολύ δύσκολο μάτς, όχι μόνο αυτή την Κυριακή, αλλά και τα επόμενα μάτς που μας έχουν μείνει για 1 μήνα τώρα. Θέλουμε να πιστεύουμε πως όλοι οι ποδοσφαιριστές θα δώσουν το 100% που μπορούν. Όποιος, νομίζω ο κύριος Σεροπιάνου που θα βάλει να τα δώσουν όλα. Ξέρουμε πως είμαστε σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Όλα τα παιδιά και η ομάδα και η διοίκηση. Θέλω από τη μεριά μου, σαν ο μεγαλύτερος της ομάδος, να καλέσω τον κόσμο να έρθει, γιατί μας έχει στηρίξει σε όλα τα μάτς. Σίγουρα τον έχουμε απογοητεύσει. Και πιστεύω στα τελευταία μάτς να μας βοηθήσει και να τον βοηθήσουμε και εμείς τον κόσμο να χαρεί να ανεβεί αυτή η ομάδα Β' Εθνική, γιατί τα αξίζει. Σίγουρα υπήρχαν πριν κάποιο διάστημα, ξέρω εγώ, 1-2 εβδομάδες που δεν πηγαίναν και καλά τα πράγματα μέσα στην ομάδα. Βάλαμε νερό στο κρασί μας όλοι, από παίκτες, από διοίκηση, προπονητές, και ξέρουμε πως αν τυχόν δεν δίνουν μια ομάδα, εννοείται πως δεν θα κάνουμε τίποτα. Έχουμε καταλάβει την κρισιμότητα του παιχνιδιού και αυτόν και των άλλων, όπως είπα και πριν. Από εκεί και πέρα, αν είμαστε αυτοί που πρέπει, θα το δείξουμε στο γήπεδο και θα μας χειροκροτήσει ο κόσμος. Από εκεί και πέρα, αν τυχόν δεν καταφέρουμε να κάνουμε κάτι, το ξέρουμε πως μπορεί να είναι και η ταφόπλακα της ομάδας την Κυριακή. Σίγουρα ότι παραπάνω ευθύνη εμένα, γιατί είμαι και πιο μεγάλος στην ομάδα. Και θέλω να βοηθήσω όπως θα βοηθήσουν και την Κυριακή τα παιδιά, όποια παίξουν ή όποια μπουν αλλαγή, να παίξουν και για τον κόσμο πάνω απ' όλα, γιατί μας έχουν στηρίξει όπως είπα και πριν. Αλλά θέλω και αυτή η ομάδα, εγώ και εγώ προσωπικά, να ανεβεί Β' Εθνική, γιατί τα αξίζουμε. Την Κυριακή στις Μουρνιές στις 4 η ώρα, ο ΑΟ Χανιά δίνει ένα από τα πιο κρίσιμα παιχνίδια της ιστορίας του και καλείται να υπερνικήσει τις όποιες δυσκολίες υπάρχουν απέναντι σε μια ιστορική ομάδα, τον πάλι ποτέ φωνέα των γιγάντων του Φωστήρα, για να διεκδικήσουμε το όνειρο της ανόδου στην Β' Εθνική κατηγορία. Η ομάδα από την αρχή της περίοδου παλεύει σχεδόν μόνη της, αβοήθητη από πολλούς ισχυρούς οικονομικούς παράγοντες, χωρίς μεγάλους χορηγούς, με πολλές δυσκολίες, με παίχτες με οικονομικά προβλήματα και παρόλα αυτά βρίσκεται ακόμα εντός στόχων. Καλούμε τους φιλάθλους του νομού Χανίων και της πόλης των Χανίων ειδικότερα να βοηθήσουν την προσπάθεια της Κυριακής, κόσμια και πολιτισμένα. Είναι αμαρτία η ομάδα αυτή να μην ανέβει φέτος στη Β' Εθνική και είναι αμαρτία τα λίγα χρήματα που υπάρχουν να δίνονται σε πρόστιμα και τιμωρίες.